Η επανάσταση του Brexit, το σχέδιο, γράφτηκε για να προσφέρει στον ελληνικό λαό μία εναλλακτική λύση απέναντι στα μνημόνια. Επίσης, γράφτηκε για να αντιμετωπίσει το φόβο που η μνημονιακή προπαγάνδα ενσπείρει όλα αυτά τα χρόνια στον ελληνικό λαό για να τον φοβήσει και να τον κάνει να αποδεχτεί τα μνημόνια. Τίποτα από όσα μας λένε δεν είναι απαραίτητο και δεν χρειάζεται να συμβεί. Ούτε η δραχμή χρειάζεται να υποτιμηθεί, ούτε οι Έλληνες θα χάσουν τις καταθέσεις τους, ούτε θα υπάρχουν ελλείψεις σε προϊόντα, καύσιμα, φάρμακα, όπως μας λένε. Τίποτα από όλα αυτά δεν πρόκειται να συμβεί, αρκεί ο ελληνικός λαός με αποφασιστικότητα να αποφασίσει να φύγει από την Ευρωζώνη, να αποκαταστήσει την εθνική κυριαρχία της χώρας για να ανοίξει ένας δρόμος ελπίδας και προοπτικής. Πώς εξηγείται όμως ότι όλες οι κυβερνήσεις και του Παπανδρέου και του Σαμαρά και του Τσίπρα επιμένουν στα μνημόνια? Οι κυβερνήσεις αυτές υποτάχθηκαν στους δανειστές και από τη στιγμή που υπέγραψαν, έβαλαν την υπογραφή τους σε ένα μνημόνιο, αναγκάζονται σήμερα να ακολουθούν αυτή την αδιέξοδη πορεία. Γιατί αυτή η πορεία δεν οδηγεί πουθενά παρά μόνο στην καταστροφή της χώρας και του λαού της.